Ένα έργο για τη γυναικεία περηφάνεια, τη δικαιοσύνη και το σεβασμό, που είναι δικαιώματα όλων των ανθρώπων και όχι μόνο των γυναικών. Πραγματικά μας ταξιδεύει σε ένα ιστορικό αλλά και ουσιαστικό περίπτωμα της θυσίας και των γυναικών μέσα στον χρόνο, αλλά και το πόσο οι γυναίκες μπορεί να οδηγήσουν και εμάς και την ανθρωπότητα σε έναν πολύ καλύτερο κόσμο. Από το 2005 είχαμε την ιδέα το μνημείο αυτό να γίνει μνημείο της νεότερης πολιτιστικής κληρονομιάς. Τελικά το καταφέραμε μερικά χρόνια αργότερα, συγκεκριμένα τον Ιούνιο του 2021, το μνημείο χαρακτηρίστηκε σαν μνημείο της νεότερης πολιτιστικής κληρονομιάς. Με αυτόν τον τρόπο καταφέρνουμε να εξασφαλίσουμε την διαιώνιση της φροντίδας του από την πολιτεία και την απρόσκοπτη συντήρησή του στο διηνικές. Ο χαρακτηρισμός του γλυπτού σαν μνημείο ενέτεινε την προσπάθεια του Ιδρύματος Ζογκολόπουλου για την ανάδειξή του, θεωρώντας το μοναδικό έργο τέχνης με παγκόσμια πρωτοτυπία. Είναι το μοναδικό γλυπτό αυτής της κλίμακας, 15 μέτρων ύψους, το οποίο είναι αφιερωμένο σε γυναίκες. Μπορεί να υπάρχουν μεγαλύτερα ακόμα γλυπτά στον κόσμο. Υπάρχει ο Ιησούς στο Ρίο, υπάρχουν κάτι βούδες, κάτι τεράστια τέτοια αγάλματα, τα οποία είναι αφιερωμένα σε θεότητες ή σε προέδρους των Ηνωμένων Πολιτειών. Σε γυναίκα όμως ή σε γυναίκες δεν υπάρχει άλλο τέτοιο μνημείο, τέτοιου μεγέθους. Είναι χαρά που το έργο αυτού του σπουδαίου καλλιτέχνη εντάσσεται και προβάλλεται για πρώτη φορά μέσα στο σχολικό περιβάλλον του Κολεγίου Αθηνών. Η δε πρόταση, το εμβληματικό μνημείο Χορός του Ζαλόγκου, να αποτελέσει διεθνές τοπόσιμο για την καταπολέμηση της βίας σε βάρος των γυναικών, είναι μια πρόταση που δείχνει τον κοινωνικό ρόλο που η τέχνη επιτελεί, θέλοντας να βοηθήσει τον άνθρωπο να αποκτήσει ένα ορθότερο βλέμμα, ένα πιο σωστό τρόπο να βλέπει και να κατανοεί τον εαυτό του και τον κόσμο, βελτιώνοντας τις συνθήκες και το περιβάλλον που θα κληροδοτήσει στις επόμενες γενιές. Το μνημείο το δημιούργησε ο δημιουργός με την αόρατη πρώτη ύλη της ελευθερίας και του θάρρους ψυχής που αποτελεί τον εθέρα στο μαρτυρικό αυτό ιερό βράχο και δεν περιορίζεται ούτε κρύβεται, ακόμα και πέραν από τα 30 χιλιόμετρα που είναι καθαρά ορατό. Όσοι βέβαια κοντόφθαλμοι και φοβικοί μπορεί να κρύψουν τη μικρότητά τους στη σκιά του μνημείου, μη βλέποντας το μεγάλο, το ελεύθερο και το παγκόσμιο. Ο χορός του Ζαλόγκου μπορεί να ενώσει σε ένα χορό ανάτασης και υπερηφάνειας όλες τις γυναίκες του πλανήτη, αλλά και να βάλει στο χορό του σεβασμού και της ισοτιμίας κάθε άντρα και κυρίως τα νέα μας παιδιά, μέσα από την παιδεία και την καλλιέργεια μιας κουλτούρας αγάπης και σεβασμού προς κάθε συνάνθρωπο. Είναι εξαιρετικά μεγάλη συγκίνηση που βρίσκομαι σήμερα εδώ, ακριβώς 220 χρόνια μετά τα γεγονότα του Ζαλόγκου, που εκεί γράφτηκε μία από τις πλέον τραγικές και συνάμα έδοξες σελίδες της ελληνικής ιστορίας. Εκείνη του απελπισμένου αγώνα των σουλιωτών και της πτώσης των σουλιωτισσών από το Ζάλογκο ως απόγονος της φάρας των Κουτσονικαίων, η οποία μαζί με τις φάρες των Γουσαίων, Φωτομαραίων, Μαλαμαίων και Καραμπιναίων έχασε το μεγαλύτερο μέρος της στο Ζάλογκο. Ο ΕΟΤ τα τελευταία χρόνια προσπαθεί συστηματικά να φωτίσει παρθένα κομμάτια της ελληνικής γης που ζούσαν για χρόνια στη σκιά των κοσμοπολίτικων προορισμών μας. Να αναδείξει απάτητες διαδρομές, παραδοσιακούς οικισμούς, με θρύλους, ιστορία, παραδόσεις, πολιτιστικά μνημεία και τεράστια καλλιτεχνική και ιστορική αξία. Η περίπτωση του Ζαλόγκου, των χωριών του Σουλίου, είναι μία από αυτές. Ζωγράφιζε στην Ακρόπολη με μολύβι και χαρτί και μάλιστα με πολύ έτσι όρεξη και
κουράγιο και πείσμα. Κάνα σχέδια. Και ένα βράδυ ξεχάστηκα. Έκλεισε η Ακρόπολη, πού να βγω. Έμεινα στα μάρμαρα της Ακροπόλεως, κάτω από τις δωρικές κολόνες. Φυσικά το μάρμαρο έκυγε από τον ήλιο. Ξάπλωσα πολύ ωραία, κοιμήθηκα και το πρωί με ξύπνησα, γελούσα κι ήδη. Δεν ήμουν κακοποιός, κατάλαβες. Πολύ παλιά, πριν και από την ιστορία ακόμη, εδώ, του μύθου πρωταγωνίστρια γερά κρατών, έρμεο σε άγρια ένστικτα βάρβαρων αρσενικών, πολέμου λάφυρο, σκλάβα ακούραστα να υπηρετώ βασιλιάδες κρατεούς που όλοι τους δοξάζουν. Μα και βασίλισσα δίπλα τους με θαυμάζουν, σε θρόνους χρυσούς να κάθομαι και με της ομορφιάς τη δύναμη να επιβάλλομαι. Και μητέρα σε βάζμια γιόρνων ρωμαλαίων, δόξα να παίρνω, και τη ρόμη τους δύναμη δικιά μου μέσα μου να θεωρώ, γιατί γυναίκα είμαι και αξία στην ύπαρξή μου τα αρσενικά παιδιά μου δίνουν. Και από νύμφια έρηνη, συντρόφισσα ηρώων και πανούργα θεά, σε μάγισε με τα τράπετα και ρόλους διαφορετικούς η ιστορία μου έδωσε. Και με ευκολία όλους τους υπηρέτησα, άλλες φορές με αυτοθυσία και σιωπή κι άλλες με φόβο, αλλά στοικά, σεμνή, όμορφη και υγιής. Ακόμα και όταν δίπλα στον άντρα μου ζωντανή θεάλισσα να ταθώ, απόδειξη αιώνιας πίστης και αφοσίωσης. Και τα μαλλιά μου, σύμβολο ομορφιάς, και αυτά να τα κόψω για να δείξω τον πένθος μου, και αυτό το έκανα. Μα και τις καμπύλες του κορμιού μου, για να μην προκαλώ, με ενδύματα πολλά τις έκρυψα και με μαντίλι το πρόσωπο και την κόμη μου τα κάλυψα. Τη σεμνότητά μου για να δείξω. Έτσι το ρόλο μου υπηρέτησα στον χρόνο το πέρασμα και σε όλων τις επιταγές υπέκυψα και σε προσταγές το κεφάλι έσκυψα. Και ό,τι μου είπαν, με αυτοθυσία το ακολούθησα. Και όσες φορές αντιστάθηκα, τη θέση μου την έδειξαν. Και η κοινωνία ανδρών και γυναικών ποιος ο σημαντικός είναι μου το θύμισαν, με το καλό ή το άγριο. Και τις απεγνωσμένες μου πράξεις και τη τρέλα μου ακόμα, στην αδύναμη μου φύση τις απέδωσαν και να υποταχτώ με κάλεσαν. Μια Εκάβη, μια Αντιγόνη, μια Μύδια, μια Πινελόπη, μια Κασάνδρα, μια Ιφηγένεια. Υποταγή.